Παιδιά, όλοι like και subscribe. Σαρακίνικο, Μήλο, τέλεια. Θα έρθουν και βίντεο στην Ιταλία. Τα καλύτερα πράγματα σας κάνω εγώ. Θα ξεκινήσουν και τα giveaway σε λίγο καιρό. Υπομονή για την Ιταλία. Like και subscribe, πάτε καμπανάκι. Μην ξεχνάτε, βαθμολογήστε Σαρακίνικο από το 1 στο 10. Σχόλιο, αν σας αρέσει αυτή η θάλασσα, μια καρδούλα. Πράσινη φυσικά, γιατί πανάθα μόνο. Θα βουτάγατε σε αυτήν εδώ τη λιμνάρα. Εγώ ναι. Παρότι και έχει κύμα, το κύμα έρχεται προς εδώ και την ηρεμεί τη θάλασσα για κάποιο τρόπο. Εγώ θα βουτήξω. Είναι τέλεια. Εδώ δείτε εδώ πράγμα. Στο κινητό φαίνεται λίγο πιο... από κοντά φαίνεται πιο ωραία, στο κινητό είναι λίγο πιο χάλια. Αξίζει, πιστεύετε? Βαθμολογήστε πολύ καλά όμως, θέλω να βαθμολογήσετε πολύ καλά. Γράψτε στα σχόλια τι ομάδα είστε. Αυτό που σας κάνω τώρα είναι κάτι σαν συνέντευξη και με το οποίο να φαίνεται το Σαρακίνικο. Γράψτε ηλικία, ομάδα, όνομα και αγαπημένο ποδοσφαιριστή και αγαπημένο τοπίο. Θα δίνετε λεφτά για να έρθετε εδώ και όμως είναι δωρεάν. Υπομονή, θα σκάσουμε βιντεάρες, giveaway. Θα ξεκινήσω και βίντεο με κάποια παπούτσια, sneakers κτλ. Θα ξεκινήσω γενικά και άλλα πράγματα και πιστεύω πως θα το σπάσουμε και θα βγούμε στους 500 subscribers σίγουρα μέχρι το τέλος του 26. Παρότι δεν έχουμε φτάσει 26, συνεχίζουμε δυναμικά, μπορεί να κάτι να γίνει, αυτό. Σε κάποια στιγμή θα σταματήσω το YouTube γιατί ήθελα να σκεφτώ τι θα κάνω και θα σκάσουμε βιντεάρες όπως σας είπα. Προετοιμαστείτε, υπομονή και θα δούμε τι θα γίνει. Giveaway, περιμένετε. Θα βουτάγατε σε αυτές τις λιμνούλες, οπότε εγώ. Εν τω μεταξύ, έχουμε μείνει και σε ένα Airbnb. Θα πάω σε λίγο να σας το δείξω, να σας κάνω ένα tour. Είναι τέλεια, παιδιά, τώρα είμαστε πιο ψηλά. Συνεχίζονται τα βίντεο, Airbnb, θα σας κάνω tour. Μόλις γυρίζω σπίτι. Έχουμε ακόμα πολύ πράγμα. Παιδιά, θα τα δείτε όλα. Λίγο υπομονή. Θα δείτε giveaway και ακόμα πολλά πράγματα. Σε λίγο καιρό θα έχουμε και βίντεο στο TikTok. Θα έρθει και το TikTok και που θα ανεβάζουμε τα βίντεο στο ίδιο κανάλι ακριβώς. Υπομονή και θα δείτε πολύ πράγμα. Μαντέψτε πόση ώρα διαρκεί αυτό το βίντεο ακριβώς και θα κερδίσετε giveaway δώρο και μια εγγραφή